Γεια σας, καλώς ήρθατε στην έκθεση Αργύλιο. Σε αυτή την έκθεση παρουσιάζω μια σειρά 12 έργων και εδώ στους Μελιγγούς. Είναι μια καινούρια σειρά που παρουσιάζω των 12 έργων από κουτάκια, μπύρα και αναψυστικά. Είμαι πολύ χαρούμενος που κάνω έκθεση εδώ, γιατί αυτό το χωριό είναι ένα χωριό που φαίνεται ότι έχει μεγάλη ιστορία. Για κάποιο λόγο έχει σταματήσει αυτή την ιστορία, έχει αδειάσει το χωριό και αυτή μου φαίνεται μια σοβαρή προσπάθεια που κάνουμε και μια καλή ένωση με την παράδοση και με το σύγχρονο, η συγχρονότητα, γιατί κάτω από τα πόδια μας εδώ είναι το Λαογραφικό Μουσείο που περιγράφει την ιστορία του χωριού και εδώ είναι μια αίθουσα αφιερωμένα στις σύγχρονες τέχνες και αυτό είναι ένα πολύ ωραίο συνδυασμός.